Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο επόμενο μας θέμα, Σταυριανή μου. Ένα ενδιαφέρον θέμα που αφορά το κομμάτι της έρευνας. Θα μάθουμε πώς από την εφαρμοσμένη έρευνα και μάλιστα εδώ στην Κύπρο βελτιώνουμε την ποιότητα ζωής των ασθενών με καρκίνο. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε δύο κυρίες, οι οποίες ουσιαστικά τιμούν την επιστημονική κοινότητα μέσα από τα έργα τους, από τα ευρήματά τους. Είναι η κυρία Μαριάννα Προκόπη Δημητριάδη, δόκτωρ Μαριάννα Προκόπη Δημητριάδη. Είναι κλινική αναπληρώτρια καθηγήτρια ερευνητικής ογκολογίας. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας. Αν είπα σωστά τον τίτλο σας. Λοιπόν, και η δόκτωρ Άννα Χριστοφίνη είναι ανοσολόγος, μικροβιολόγος. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, ενώσατε δυνάμεις με απότερο στόχο και σκοπό να βελτιώσετε την ποιότητα ζωής των ογκολογικών ασθενών. Βεβαίως, για να γίνει αυτό κατορθωτό, τολμήσατε, ιδρύσατε στην Κύπρο 3 νεοφυείς ερευνητικές ομάδες και θέλουμε να μας πείτε ποια ήταν η αιτία και η αφορμή για να προχωρήσετε σε αυτό το βήμα. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Έχει ιδιαίτερα σημασία, ειδικά αυτός ο μήνας που είναι και μήνας ενημέρωσης για τον καρκίνο του μαστού, και με πολύ χαρά βλέπουμε ότι η κοινωνία αλλά και η πολιτεία έχει κινητοποιηθεί πάρα πολύ στη χώρα μας. Με την Άννα βρεθήκαμε στην τύχη και καμιά φορά είναι αυτό που η τύχη σε βοηθάει κιόλας να δημιουργήσεις λίγο παραπάνω και να τολμήσεις. Δυστυχώς προσωπικά τα θέματα, έχασα πολύ κόσμο στην οικογένειά μου από την ασθένεια και αν και ήμουνα πολλά χρόνια στον ερευνητικό κλάδο του καρκίνου, της ογκολογίας, ήταν εκείνο το χτύπημα που ένα καμπανάκι για μένα να ξυπνήσω και να πω ότι πρέπει βασικά να κάνουμε κάτι παραπάνω για τους ασθενείς και κυρίως για την ποιότητα ζωής των ασθενών, η οποία, αν και ο καρκίνος πλέον γίνεται μια χρόνια νόσος, δεν είναι μια νόσος τόσο πολύ επικίνδυνη πλέον, η ποιότητα ζωής είναι κάτι που δυστυχώς το ξεχνούμε. Και γι' αυτό ενώσαμε δυνάμεις με την Άννα, το νέο με την εμπειρία και δημιουργήσαμε κυρίως φόρμουλες για να καταπραίνουμε τις αντενδείξεις που έχουν οι ογκολογικές θεραπείες, όπως η ακτινοθεραπεία, η χημειοθεραπεία, οι νεότερες όπως η ανοσοθεραπεία, για να έχουν έτσι μια καλύτερη ποιότητα ζωής οι ασθενείς. Πού επικεντρώνεστε, σε ποιους τομείς των συμπτωμάτων που παρουσιάζουν οι ασθενείς στη διάρκεια της θεραπείας? Βασικά περισσότερο στο δέρμα, στις δερματολογικές παρενέργειες που έχουν οι ασθενείς μετά από ακτινοθεραπεία και χημοθεραπεία, όπως είναι το ερήθημα, η ξηροδερμία, οι πληγές, και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλά. Εγώ έχω αρκετή πείρα σε βότανα και έλαια, όλα φυτικά. Και σκεφτήκαμε ότι αν χρησιμοποιήσουμε αυτά όλα τα φυτικά έλαια και καθόλου χημικά, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε κάτι το οποίο θα βοηθούσε τους ασθενείς μετά την ακτινοθεραπεία τους. Γιατί όχι χημικά? Διότι πάρα πολλά από τα χημικά απαγορεύονται στη διάρκεια της θεραπείας, στη χρήση από ασθενούς. Υπάρχει ένας κατάλογος από χημικά τα οποία απαγορεύεται να χρησιμοποιήσουν οι ασθενείς. Και έτσι ενώσαμε τις δυνάμεις μας με την Μαριάννα, περισσότερο εις μνήμη της αδερφής της. Και σιγά σιγά ξεκινήσαμε, στην αρχή οι δυο μας, βρισκόμαστε στα σπίτια μας, σε καφέ, κλαίγαμε τη μοίρα μας, αλλά σιγά σιγά τα καταφέρατε. Τα καταφέραμε. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό κάποιος έτσι να ενημερωθεί ακριβώς για την διαδρομή που ακολουθήσατε, αλλά θα ήθελα πριν μας πείτε πόσο εύκολο ήταν να πιστεί καταρχάς η τοπική κοινωνία να αποδεχτεί κάτι καινοτόμο, κάτι καινούργιο και κάτι τολμηρό θα λέγαμε. Να μας πείτε ακριβώς, αν θέλετε, ποια ήταν η διαδρομή που βιώσατε και περάσατε με την αδερφή σας και ποιες δυσκολίες αντιμετωπίσατε ακριβώς για να καταλήξετε σε αυτή την απόφαση για να βοηθήσετε άλλους ανθρώπους εις μνήμη της. Το θετικό είναι ότι είχα εμπειρία στον ογκολογικό τομέα, ήμουνα χρόνια ερευνήτρια. Δυστυχώς όμως ό,τι μαθαίνεις στο πανεπιστήμιο είναι εγκυκλοπαιδικό. Ακόμα και η ενασχόληση στις κλινικές είναι πολύ διαφορετική όταν σου χτυπάει η ασθένεια την πόρτα σου.
Ένα θετικό που μπορώ να πω για την Κύπρο είναι επειδή είμαστε πολύ μικρή κοινωνία, υπάρχει άπλετη βοήθεια. Υπάρχουν οργανισμοί ασθενών, οι γιατροί είναι σε εξαιρετικό επίπεδο, άρα υπάρχει εκείνη η επικοινωνία μεταξύ του απλού του κόσμου που μπορεί να σε βοηθήσει. Δυστυχώς δεν υπάρχει οργανωμένη αντιμετώπιση, όχι της ασθένειας. Στην ασθένεια είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Στο τι γίνεται στο σπίτι σου, όταν επιστρέφεις με τον ασθενή και δεν ξέρεις τι να κάνεις για μικρά καθημερινά προβλήματα. Ένα από τα θέματα που είχε η αδερφή μου ήταν και τα εκτεταμένα εγκάβματα από τις ακτινοθεραπείες, τις δερματίτιδες. Ήταν τόσο προχωρημένο το στάδιο που δεν μπορούσε να αντιθεί στην καθημερινότητά της. Της αρχής της πέφτανε τα νύχια, άρα δεν μπορούσε να βάλει παπούτσια. Και ακόμα όταν είσαι μια νέα κοπέλα και θέλεις να βγεις έξω έτσι φροντισμένη, ακόμα και το να βάλει μια περούκα είχε ερήθεμα, είχε φαγούρα στο κεφάλι της. Άρα εμείς πιάσαμε τα μικρά καθημερινά προβλήματα που έχουν οι ασθενείς. Με τα αυτιά μας, είμαστε ένα με την κοινωνία. Γι' αυτό και η Κύπρος είναι ένα καταπληκτικό μοντέλο για να δημιουργήσεις, να καινοτομήσεις και να ακούσεις τον ασθενή, να ακούσεις όμως και τον γιατρό. Επειδή οι γιατροί αυτή τη στιγμή έχουν έλλειψη σε εργαλεία που χρησιμοποιούν προς όφελος των ασθενών. Άρα, εμείς ερχόμαστε να κλείσουμε εκείνο το χάσμα μεταξύ νοσοκομείου, κλινικής, γιατρού, ασθενούς, αλλά και συγγενών που είναι στο σπίτι. Για πολλά χρόνια είμαστε κλεισμένες στα εργαστήρια, χωρίς να έχουμε συγκεκριμένο όραμα τι πρέπει σαν επιστήμονες στον καρκίνο να δώσουμε προς τα έξω. Συνήθως τυχαία ακολουθείς ένα πρόγραμμα και αυτό με ενόχλησε πάρα πολύ, διότι κουράστηκα απλά να κάνω έρευνα για την έρευνα, χωρίς πραγματικό σκοπό και χωρίς αντίκτυπο στην κοινωνία. Χωρίς να προσφέρεις το τέλος. Ακριβώς. Και πλέον όταν, ξέρετε, είμαστε και ένα τηλεφώνημα μακριά στην Κύπρο, πλέον μας βρίσκουν οι ασθενείς, μας παίρνουν τηλέφωνο, μπορεί να βρεθούμε σε συγκεντρώσεις που γίνονται ειδικά αυτόν τον μήνα, να μας πούνε και για άλλα θέματα που τους απασχολούν, οπότε μαζί με την Άννα και την ομάδα μας πήγαμε πίσω στο εργαστήριο και δημιουργούμε συνεχώς νέα προϊόντα. Άρα είναι σημαντικό να μας πείτε ποια είναι η διαδρομή που ακολουθεί μια νεοφυής, αν θέλετε, ομάδα ή επιχείρηση, δεν είναι κακό, για να περάσει από το κομμάτι της έρευνας, των πειραμάτων, αλλά και της τελικής παραγωγής του προϊόντος. Και γιατί προϊόντα μιλάμε. Ναι, φυσικά. Αν θέλετε να μας πείτε. Εμείς φάνηκαμε τυχεροί γιατί πήραμε ένα γκραντ από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην αρχή ό,τι κάναμε τα κάναμε από μόνες μας, τα πληρώναμε από την τσέπη μας, δουλεύαμε λίγο. Πόσα άτομα δουλεύατε, Εγώ και η Μαριάννα. 2 άτομα. Εμείς οι 2. Ξεκινήσαμε με την πείρα που είχαμε. Ο σύζυγος μου είναι δερματολόγος, οπότε παίρναμε και τη γνώμη του. Είχα το χημείο μου, το μικροβιολογικό, οπότε μπορούσαμε να κάνουμε μερικά δείγματάκια. Μετά είχαμε την τύχη να πάρουμε ένα γκραντ της Ευρωπαϊκής Ένωσης για $500,000, το οποίο μας βοήθησε πάρα πολύ, γιατί μπορούσαμε πλέον να πάρουμε ακόμα κάποια άτομα. Πήραμε τον Κώσταν, ο οποίος έγινε και αυτός συνεταιρός μας, βοήθησε πάρα πολύ με τα οικονομικά και τα διάφορα που χρειάζονται. Και σιγά σιγά άρχισε η ομάδα μας να μεγαλώνει, ώστε να μπορούμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Η ουσία είναι αυτά τα προϊόντα. Έχετε καταλήξει σε κάποια προϊόντα. Ναι. Ένα σημαντικό πρόβλημα που ναι, το θυμάμαι και εγώ σε ένα δικό μου άνθρωπο ήταν το θέμα της περούκας. Δεν μπορούσε να βάλει την περούκα. Η φαγούρα, τα ρεθίσματα κτλ. Τα νύχια επίσης. Τα νύχια, και αυτό πάρα πολύ έντονα. Οι πληγές στο σώμα. Οι πληγές ακόμα και επειδή είναι στο κρεβάτι. Κατάκλησης. Ακριβώς. Έχετε λύσεις για όλα αυτά. Είναι σημαντικό να το ακούσουν. Και πώς θα φτάσει η πληροφόρηση στον ασθενή, πώς φτάνει η πληροφόρηση, κυρία Χριστοφίνη. Αυτή τη στιγμή τα προϊόντα υπάρχουν στα φαρμακεία. Έχουμε κάνει, τα τελευταία 2 χρόνια ήταν έτοιμα περίπου τα προϊόντα, τα οποία όμως δεν βγάλαμε στην αγορά, αλλά τα δώσαμε σε διάφορες συνδέσμους, στην Europantona, στον Πασικάφ. Κάναμε μια κλινική δοκιμή με το γερμανικό ογκολογικό που τους παρέχαμε τα προϊόντα για να δούμε τι αποτελέσματα θα είχαν αυτά τα προϊόντα στους ασθενείς. Παράλληλα, ο σύζυγός μου τα χρησιμοποιούσε στους ασθενείς του με ανοιχτές πληγές και να είμαστε σίγουροι ότι τα αποτελέσματα μας ήταν τα αναμενόμενα.
Το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ ευχάριστο, τα αποτελέσματα μας καταπληκτικά, το feedback που πήραμε από τους ασθενείς καλό και έτσι αποφασίσαμε να βγάλουμε τώρα τα προϊόντα στην αγορά για να μπορούν οι ασθενείς να τα παίρνουν από τα φαρμακεία. Είναι σημαντικό να προβάλλονται τέτοιου είδους εγχειρήματα για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί μπορείτε να εμπνεύσετε νέους ανθρώπους που διστάζουν να ιδρύσουν τέτοιου είδους εταιρείες ή ομάδες, οι λεγόμενες startups, γιατί θεωρούν ότι δεν υπάρχουν αρκετά κινήτρα αλλά και τρόπος ή πεδίο να αναπτυχθούν τέτοιου είδους δεξιότητες, αλλά και από την άλλη για να ενημερωθούν οι ασθενείς από πρώτο χέρι για το πώς και πού μπορούν να αποταθούν για να λάβουν βοήθεια. Είναι σημαντικό έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Είναι μια διαδικασία η οποία βεβαίως ακολουθείται εφόσον κάποιος πάει στο γιατρό και του συστήνει συγκεκριμένα προϊόντα. Μιλάμε για αλυφές, μιλάμε για τι είδους προϊόντα. Κοιτάξτε, για πολλά χρόνια δυστυχώς δεν υπήρχε πρωτόκολλο για τις δερματικές απώλειες που μπορούν να έχουν οι ασθενείς. Είναι ένας πολύ σύγχρονος τομέας. Τον προηγούμενο Μάιο ήμασταν στο Παγκόσμιο Συνέδριο, το EWMA, που μιλάει για πληγές σε μια μεγάλη ποικιλία ασθενών. Ήμασταν η μόνη ερευνητική ομάδα η οποία παρουσιάσαμε συγκεκριμένα για τις πληγές των ογκολογικών ασθενών το πρόγραμμα που έχουμε και τις λύσεις. Από φέτος πλέον σε κάθε χρόνο στο συνέδριο το συγκεκριμένο θα υπάρχει και εκείνος ο τομέας. Άρα είναι κάτι το οποίο ναι, μεν ξέραμε ότι είναι σαν πρόβλημα, αλλά δεν υπήρχαν λύσεις στοχευμένες. Αυτή τη στιγμή έχουμε μία σειρά 6 προϊόντων, την οποία την αναπτύσσουμε μήνα με το μήνα, βασισμένο στις ανάγκες των ασθενών. Τα προϊόντα μας έχουν εγκριθεί από τις φαρμακευτικές υπηρεσίες Κύπρου, από το Υπουργείο Υγείας, το οποίο θέλω να τονίσω εδώ ότι η βοήθεια τους ήταν εξαιρετικά σημαντική. Η Κύπρος, η Ελλάδα αλλά και η Ελβετία είναι από τις πιο αυστηρές χώρες όσον αφορά αδειοδότηση φαρμακευτικών και καλλυντικών σκευασμάτων. Πριν ένα μήνα αδειοδοτηθήκαμε και πλέον έχουμε και βιομηχανική άδεια για να κάνουμε την παραγωγή εδώ. Και εδώ θέλω να πω ότι το να έχουμε πλέον παραγωγή στην Κύπρο σε βιομηχανικά προϊόντα είναι πολύ σημαντικό. Θα ήταν πολύ εύκολο για μας να στείλουμε την παραγωγή σε μια χώρα που θα ήταν και πιο φτηνό το αποτέλεσμα. Όμως επιμένουμε να είμαστε στην Κύπρο, επιμένουμε να ανοίγουμε τις πόρτες μας σε νέους επιστήμονες που δυστυχώς είναι άστεγοι. Είναι άστεγοι. Ειδικά στον τομέα μας, το 40% των πανεπιστημίων βγάζουν άτομα τα οποία ασχολούνται με τις επιστήμες υγείας και δεν υπάρχει απορροφητικότητα. Άρα, πολύ σημαντικό, Σταύρο, το να δημιουργεί startups και startups με μέλλον που επιμένουν κυπριακά είναι κάτι το οποίο και η πολιτεία τα τελευταία χρόνια άρχισε να υποστηρίζει δυναμικά. Πρέπει να επιμείνουμε. Δυστυχώς υπάρχει μια ξενομανία στην Κύπρο. Θα προτιμήσουμε ένα προϊόν από το εξωτερικό παρά τα δικά μας κυπριακά. Γι' αυτόν τον λόγο ανοίξαμε τις πύλες και της εταιρείας και των εργαστηρίων. Έχουμε καταπληκτικές συνεργασίες με τους γιατρούς. Κάνουμε συνέχεια ενημέρωση. Πέρσι, μέσω της χρηματοδότησης που πήραμε από το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας, δημιουργήσαμε workshops ενημέρωσης των ασθενών μαζί με μια τεράστια μερίδα γιατρών. Άρα πλέον αρχίζουμε και κάνουμε στρογγυλές τραπέζεις για τους ασθενείς, για να έρθουμε σε επαφή μαζί τους, να ενημερωθούν. Θα ξεκινήσουμε και ένα blog online για να μπορούν να ενημερώνονται και οι ασθενείς και να μας στέλνουν επίσης τις γνώμες τους και feedback. Άρα είναι αυτό που λέμε ότι πλέον ακούμε τους ασθενείς, είμαστε μαζί τους και κάθε φορά προσπαθούμε για το καλύτερο. Υπάρχει μια διαδραστική σχέση λοιπόν με τους ασθενείς. Στο κομμάτι αυτό πώς μπορεί κάποιος ο οποίος ακούει τώρα την κουβέντα μας και θέλει ή ήθελε πάντα να προχωρήσει στο επόμενο βήμα, αλλά διστάζει, ποιες πόρτες να χτυπήσει? Θα βρει ανταπόκριση, διερωτάται κάποιος? Ευτυχώς τα τελευταία 3 με 4 χρόνια υπάρχουν πάρα πολλοί οργανισμοί οι οποίοι προωθούν την νεαρή επιχειρηματικότητα αλλά και την γυναικεία επιχειρηματικότητα, κυρίως στους τομείς των STEM, όπως λέμε, που είναι η επιστήμη, η μηχανική, τα μαθηματικά και η τεχνολογία. Ακριβώς. Σχετικά προγράμματα. Είμαι μέντορα σε πάρα πολλά από αυτά τα προγράμματα, μπορεί 8 ή 10, σε μια
βάση εβδομαδιαία μπορώ να πω, υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον. Υπάρχει επίσης από το Ίδρυμα Έρευνας και Καινοτομίας και από το Υφυπουργείο Καινοτομίας πρόγραμμα υποστήριξης των νεαρών επιστημόνων που θέλουν να ασχοληθούν με την επιχειρηματικότητα. Πλέον υπάρχουν και κόμβοι μέσα στα πανεπιστήμια, μέσα στον ακαδημαϊκό τομέα. Είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε, αλλά πρέπει να επιμείνουμε. Αν ξέρετε, στον κόσμο των startups, μόνο η 1 στις 10 επιβιώνει. Ακριβώς. Άρα δεν είναι εύκολο, δεν είναι έτσι μία μανία του καιρού μας. Είναι κάτι το οποίο... Είναι μόδα. Ακριβώς. Δεν το παίρνουμε στα μόδα. Πρέπει να λέμε και τα δυστάριστα και τα ευχάριστα. Χρειάζεται πάρα πολύ κόπος, πάρα πολύ δουλειά, και αριστεία. Επιμονή. Και πρέπει να είμαστε και γρήγοροι. Διότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε απέναντί μας χώρες παγκόσμιες. Οι οποίες ακολουθούν φρενήρις ρυθμούς, έχουν τις υποδομές, τα μέσα και τη χρηματοδότηση. Ναι. Σαν το καλοκαίρι είχαμε αρκετούς. Είχαμε τόσο μαθητές, φοιτητές. 12 στο σύνολο. Ναι, που είχαν έρθει, οι φοιτητές νομίζω ήταν του ΙΔΕΚ. Ναι, και είχαν έρθει στις εγκαταστάσεις μας, παρακολούθησαν πώς δουλεύουμε, πώς γίνεται η έρευνα κτλ. Επίσης είχαμε ακόμα και μαθητές στο σχολείο οι οποίοι ήρθαν και πήρα μια ιδέα απλώς για το τι γίνεται, αλλά τους φοιτητές... Όσον αφορά τα προϊόντα, γιατί μας στέλνουν ερωτήσεις τηλεθεατές, χρησιμοποιούνται αυτά τα προϊόντα στα κέντρα ανακουφιστικής φροντίδας? Δεν ξέρω ποιος θέλει να το απαντήσει. Και επίσης είναι εντός του ΓΕΣΥ αυτά τα προϊόντα? Πολύ σημαντικό και αυτό. Λοιπόν, είμαστε αυτή τη στιγμή στην αγορά τους τελευταίους 2 μήνες. Ξεκινήσαμε συνεργασία με πάρα πολλούς γιατρούς, οι οποίοι κάποιοι ξεκινάνε και να τα δίδουν δωρεάν, μικρές ποσότητες σε ασθενείς. Δείγματα, αλλά που μπορεί να είναι αρκετά και για μία εβδομάδα επάλυψης. Συνήθως δίδονται με την έναρξη της θεραπείας τους και σιγά σιγά αρχίζουμε να είμαστε σε παραπάνω κλινικές. Ξεκινήσαμε να μιλάμε με κέντρα ανακουφιστικής φροντίδας για να δημιουργήσουμε μια επαγγελματική σειρά των προϊόντων, άρα να υπάρχουν και μέσα εκεί. Τώρα, για να μπούμε στο ΓΕΣΥ είναι μια γραφειοκρατική διαδικασία η οποία παίρνει χρόνο, όμως ετοιμάζουμε τον φάκελο για να τον καταθέσουμε στις αρχές στο τέλος του χρόνου. Σίγουρα να πάρει καιρό. Ίσως η πολιτεία να μπορούσε να βοηθήσει σε αυτό αν όντως υπάρχουν τα αποτελέσματα τα κατάλληλα, και γι' αυτό που κάνουμε και τις κλινικές μας δοκιμές, οι οποίες θα γίνουν και αυτές approved περαιτέρω. Αλλά και αυτό θέλω να τα ακούσει ο κόσμος. Έχουμε μιλήσει ήδη με γιατρούς, ειδικά για τον κόσμο που έχουν οικονομικές δυσκολίες. Υπάρχουν κάποιες ποσότητες οι οποίες δίδουμε δωρεάν αυτή τη στιγμή σε αρκετά μεγάλα ογκολογικά κέντρα. Σίγουρα πρέπει να επιβιώσουμε σαν ερευνητική ομάδα, όμως δεν χάνεις την ανθρωπιά σου και κυρίως για τη μερίδα του κόσμου που έχει πραγματική ανάγκη υπάρχουν ποσότητες που μπορούμε να δώσουμε. Μπορούν να διατεθούν δωρεάν. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ιδιαίτερα όταν κάποιος περάσει από την διαδικασία του πόνου, μπορεί να αναπτύξει συναίσθηση σε περισσότερο βαθμό για να καταλάβει και να κατανοήσει ακριβώς την αναγκαιότητα και την οικονομική δυσκολία ενδεχομένως. Τώρα, θα θέλαμε να μας πείτε λίγο ποια είναι τα κύρια συστατικά στοιχεία ακριβώς αυτών των προϊόντων και πώς δρούν, για παράδειγμα, στο δέρμα. Αναπλάθουν το δέρμα, τι κάνουν? Αν μπορείτε να μας πείτε. Θα δώσω την πάσα στην Άννα που μας έφερε έτσι μια ποικιλία φυτικών εκχυλισμάτων που μπορούν να πούμε κάνουν θαύματα, όμως αποδεδειγμένα επιστημονικά. Ναι. Ένα από τα κύρια συστατικά τα οποία χρησιμοποιούμε είναι το λάδι από τζινούρα. Το τζινούρα είναι ένα φυτό το οποίο μας έρχεται από την Ασία, αλλά για καλή μας τύχη είναι ευδοκιμή πάρα πολύ στην Κύπρο. Οπότε παίρνουμε τα φύλλα του, τα αποξηραίνουμε και παίρνουμε το λάδι. Το τζινούρα όμως έχει πολύ καλές ιδιότητες και στην καταπολέμηση του διαβήτη. Η πρώτη επαφή μου ήταν σαν τσάι. Είχα δοκιμάσει σε ασθενείς με διαβήτη. Έκανα την ανάλυση μου πριν πιούν το τσάι. Έπαιρνα το τσάι, σε μισή ώρα κάναμε την ανάλυση και ο διαβήτης είχε πέσει αρκετές μονάδες. Μετά ήρθα σε επαφή με το λάδι, το οποίο είναι το κύριο συστατικό μας. Έχει αντιοξυδοτικές, έχει αντιμυκωτικές, αντιβακτηριακές ιδιότητες και πουλωτικές ιδιότητες. Επίσης, έναν άλλο λάδι που χρησιμοποιούμε είναι το λάδι από κόκκους του σταφυλιού.
το grapeseed oil, το οποίο, όπως ξέρετε, από το σκόκους του σταφυλιού βγαίνει και η ρεσβερατρόλη, η οποία είναι μια πάρα πολύ αντιοξυδοτική αυτή. Σε πολλές χώρες του κόσμου υπάρχει σε καψούλες και παίρνετε εσωτερικά. Έχουμε για παράδειγμα την Γαλλία, οι οποίοι χρησιμοποιούν πάρα πολύ το κόκκινο κρασί, άρα ό,τι έχουν... χρησιμοποιούμε επίσης λάδι από το βαλσαμέλαιο, το οποίο έχει περισσότερο καταπραϊντικές ιδιότητες, όπως λέει και το όνομά του. Χρησιμοποιούμε το λάδι πώς το λένε, το cannabis oil, αλλά δεν χρησιμοποιούμε το λάδι το οποίο έχει μέσα. Το χρησιμοποιούμε το λάδι από σπόρους. Άρα υπάρχει μια μεγάλη γκάμα φυτικών προϊόντων. Μια μεγάλη γκάμα από λάδια. Επίσης χρησιμοποιούμε ιαλουρονικονοξία και χρησιμοποιούμε και κολαγόνο, το οποίο παράγει η άλλη εταιρεία, μια άλλη από τις εταιρείες μας, η Promet, η οποία μας παράγει το κολαγόνο. Το κολαγόνο, όπως ξέρετε, έχει πάρα πολύ καλές επουλωτικές ιδιότητες, ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με ανοιχτές πληγές. Τι άλλο Από πού το παίρνετε το κολαγόνο? Το κολαγόνο, να διευκρινίσω ότι υπάρχουν πολλά κολαγόνα στην αγορά και τα τελευταία χρόνια δυστυχώς έχει γίνει και μία καμπάνια marketing πάρα πολύ επιθετική, χωρίς να διαχωρίζουμε την αξία του πραγματικού κολαγόνου που μεταφέρεται στον οργανισμό μας εσωτερικά μέσω ενέσιμων σκευασμάτων. Εμείς δουλεύουμε με εκείνο το κολαγόνο για medical application, ιατρικές εφαρμογές όπως λέμε. Το παράγουμε και αυτό στην Κύπρο. Δουλεύουμε με εταιρείες του εξωτερικού και spin-offs του Stanford, οι οποία έχουν γίνει κλινικές μελέτες. Είναι μια έτσι διαδικασία που μας παίρνει ένα μήνα, έτσι ώστε να μπορούμε να απομονώσουμε το κολαγόνο από ιστούς, τένοντας συνήθως, στη μορφή την φυσική, και είναι σε εκείνη τη μορφή η οποία μπορεί να σου έχει αποτέλεσμα όσον αφορά την αναγέννηση του ιστού. Άρα μαζί με το κολαγόνο και το ιαλουρονικό οξύ και 15 περίπου φυτικά εκχυλίσματα έχουμε φτάσει σε μία φόρμουλα η οποία μπορεί να δουλέψει και αντικαταπληκτικά και αντιβακτηριακά, αλλά και να δουλέψει σε επούλωση. Το καινούριο προϊόν, το οποίο το βγάλαμε μέσω της διαδικασίας της ερευνητικής χρηματοδότησης, αυτή τη στιγμή τελειώνει τις κλινικές μελέτες και θα γίνει μια διαδικασία να πάει σαν medical device, που είναι το ιατροφαρμακευτικό σκεύασμα που να δίνεται ως φάρμακο στους ασθενείς. Είναι μια άλλη χρονοβόρα διαδικασία, όμως είναι αυτό το οποίο έρχεται και να δουλεύει σε περιστατικά πολύ δύσκολα για τους ασθενείς μας. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς πήραμε μια ιδέα από τις δικές σας επιστημονικές δραστηριότητες και πώς περάσατε από το κομμάτι της θεωρίας στην πράξη για καλό σκοπό. Τα πρώτα αποτελέσματα φαίνεται ότι είναι εκεί και υπάρχει μια εξελικτική πορεία και ελπίζουμε να υπάρχουν τα μέσα και υποδομές για να αναπτυχθείτε κι εσείς και άλλοι επιστήμονες για να μένουν στην πατρίδα τους. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Κάθε επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε στη συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.